καλό. Εδώ υγιεινό, το θεωρούμε είναι μία μπάρα χειροποίητη και θέλω να καλέσω τον κύριο Πολ Φαρατζιάν. Γεια σου, Φωτεινή μου. Γεια σου, Πολ μου. Κρατάς πολλές θερμίδες στα χέρια σου. Εγώ αυτό θα πω. Πολύ νόστιμο και υγιεινό, συμφωνώ. Πώς μου το είπες, έλα να πούμε στους τηλεθεατές πώς το είπαμε πριν αρχίσει η εκπομπή. Ρουκέτα θερμίδων, πώς το είπες? Μπορεί να γίνει και ρουκέτα θερμίδων. Είναι μια τάκα που είχα πει στην αδερφή μου όταν μου είχε ετοιμάσει κάτι πολύ νόστιμες μπάρες. Αυτή η ωραία μπάρα μπορεί να γίνει ρουκέτα. Ναι, με ευκολία. Θα σας εξηγήσουμε τι εννοούμε. Θα μιλήσουμε για υγιεινές τροφές που είναι πραγματικά υγιεινές, αλλά έχουν πολλές θερμίδες. Και ίσως μπορεί λίγο να υπονομεύσουν την προσπάθειά μας να διατηρήσουμε, να χάσουμε τα κιλά. Έτσι ακριβώς. Ξέρεις, πολύ συχνά μου λένε κάποιοι, πες μας εσύ κάποιο μυστικό, κάτι καινούργιο το οποίο έχει βγει. Λέω, ναι, υπάρχουν καινούργια δεδομένα για να χάσει κάποιος κιλά, αλλά το μυστικό ποιο είναι πάντα? Να κλέψεις θερμίδες. Και επειδή η θερμιδομέτρηση σαν διαδικασία είναι κάτι πολύ ξεπερασμένο, δεν σου κρύβω, και κάτι πολύ κουραστικό, δεν το θέλουμε. Από την άλλη όμως τι θέλουμε? Τον αναγνώστη. Αυτόν που διαβάζει ετικέτες και συγκρίνει, ή αυτόν που θα του πούμε 2-3 κολπάκια έτσι ώστε να γλιτώνει πολλές περιττές θερμίδες. Άρα πρέπει να γίνουμε βασικά αναγνώστες. Αυτό που κάνουμε εσύ και εγώ στο σούπερ μάρκετ. Διαπανούμε πολύ χρόνο. Κάνουμε κάνα τρίωρο. Δεν πάω συχνά μένα, αλλά όταν πάω είμαι πάρα πολύ ώρα εκεί. Κι εγώ. Τι νομίζεις? Και διαβάζω ετικέτες σαν και σένα. Λοιπόν. Πάμε να αρχίσουμε να συζητάμε. Καταρχήν, να δείξουμε κάτι και να μου πεις τι γίνεται. Επί της ουσίας θα συζητήσουμε σήμερα. Πάμε να δούμε την πρώτη κάρτα. Θα συζητήσουμε σήμερα για υγιεινά τρόφιμα που είναι ποιοτικά. Έχουν ωραίο προφίλ διατροφικό. Ναι. Έτσι. Αλλά έχουν πολλές θερμίδες. Πολλές φορές έχουν πολλές θερμίδες. Δεν θα πούμε όμως, να ξεκαθαρίσουμε στους τηλεθεατές μας, ότι δεν θα πούμε εμείς ότι αυτά τα τρόφιμα βγάλτε τα από την καθημερινότητα. Δεν θα σας το πούμε. Θα σας εξηγήσει ο Πολ Φαρατζιάν τι εννοεί. Ναι, είναι πολύ σημαντικό αυτό. Ακόμα και αν κάτι περιέχει πολλές θερμίδες, αλλά είναι υγιεινό, χωράει στη διατροφή μας. Η έννοια με τις καλές και κακές θερμίδες ή τα κακά τρόφιμα πλέον έχει πάψει. Αυτό. Όλα χωράνε σε μια διατροφή, αρκεί να ξέρουμε το πόσο συχνά πρέπει να το φάμε και το πόσο θα φάμε. Αυτό είναι το μυστικό. Για παράδειγμα, αυτό το οποίο κράταγες έχει σαν πρώτη ύλη τη βρώμη. Η βρώμη στο μυαλό για πάρα πολύ κόσμο είναι κάτι υγιεινό και είναι υγιεινό. Είναι δημητριακό πολύ υγιεινό. Η προσθήκη όμως διάφορων στοιχείων μέσα, μέλι, άλλες γλυκαντικές κτλ., ξηρή καρπή κτλ., είναι κάτι το οποίο μπορεί να το μετατρέψει σε μια θερμιδική βόμβα. Περίμενε. Τη ρουκέτα θέλω να πούμε τώρα. Έλα, σήκω να την πούμε. Ναι. Θα μας την αποκαλύψει, Αλεξάνδρα, τη ρουκέτα. Περίμενε. Έχω κι άλλη ρουκέτα. Θα την δείξουμε μετά. Στην τώρα. Πώς λοιπόν, τώρα? Όχι, τώρα εδώ. Κάτσε εσύ από τη μια μεριά. Ωραία. Να κάτσω εγώ από την άλλη μεριά και να πούμε ότι είναι μια χειροποίητη μπάρα που σαφέστατα είναι σε αυτή την κατηγορία που βλέπουμε, υγιεινό ποιοτικό, έτσι. Όμως, έχει πολλά μέσα. Έχει διάφορα μέσα. Έχει διάφορα. Λοιπόν, με μια απλή αναζήτηση στο διαδίκτυο. Παρακαλώ. Έτσι. Ελάτε να μας το αποκαλύψει, Αλεξάνδρα. Ναι. Ελάτε να δούμε. Ωραία, έχουμε το. Τάκ! Μπράβο. Να το. Ακριβώς αυτό. Απλή αναζήτηση. Χθες κοίταζα. Ναι. Έτσι. 80 με 300 θερμίδες. Έως και 300 θερμίδες. Υπάρχουν μπάρες λοιπόν με 80 θερμίδες, κάτι το οποίο αναπληρώνει τη διάθεση για γλυκό, μπορεί να λειτουργήσει σαν σνακ, μας δίνει μόλις 80 θερμίδες. Αλλά υπάρχουν και μπάρες, για παράδειγμα χειροποίητες ή ακόμα και του εμπορίου συσκευασίες, οι οποίες μπορεί να είναι έως και 300 θερμίδες. 300 θερμίδες πάβει να είναι ένα σνακ. Είναι ένα μικρό γεύμα έως γεύμα κανονικό για κάποιες περιπτώσεις. Ναι, 300 θερμίδες, ναι, έχεις δίκιο. Άρα, μιας και το κρατώ αυτό και μιας και αποκαλύφθηκε αυτό που λέμε η ρουκέτα θερμίδων, πώς επιλέγουμε? Διαβάζουμε. Αν είναι συσκευασμένη, τη διαβάζουμε. Ναι. Αν αγοράζουμε χειροποίητες μπάρες, τι κάνουμε, Πολ? Η αλήθεια είναι ότι μπορεί να ρωτήσουμε. Αν δεν γνωρίζουν, εμείς περιορίζουμε την ποσότητα. Εντάξει, δηλαδή υπάρχει ένας κανόνας, παιδί μου. Με μία αναζήτηση, εγώ μπορώ να καταλάβω πόσες θερμίδες περίπου περιέχει κάτι. Αλλά θέλει μικρές ποσότητες. Το κλειδί είναι η μικρή ποσότητα. Εντάξει, θα τη φάμε ολόκληρη αυτή. Η αλήθεια είναι ότι, όπως αναφέρετε πριν, εγώ θα αναφερθώ στο οπτικό ερέθισμα αυτή τη φορά. Το οπτικό ερέθισμα είναι δύσκολο πράγμα. Όταν το έχεις μπροστά σου, θα το καταναλώσεις. Αλλά μπορεί να ζητήσουμε, γιατί κάποιοι ξέρεις κόβουν και κομμάτια τις μπάρες. Οπότε μπορεί να ζητήσουμε ένα μικρότερο κομμάτι. Δεν ήξερα, ναι. Εντάξει. Ναι, έχεις δίκιο. Αν την έχεις τώρα στα χέρια σου, δεν θα τη φας. Δεν μπορείς να φας τη μισή. Είναι δύσκολο. Και να το αφήσεις, αν συνεχίζεις να το βλέπεις, κάποια στιγμή θα το καταναλώσεις. Ναι, ισχύει αυτό. Ναι, εντάξει. Να σου πω, επειδή η μπάρα θέλει και μια. Έτσι, κάθισε. Ναι. Θέλει μια συζήτηση, διότι το θεωρώ ένα πολύ εύκολο τρόφιμο υγιεινό. Μπορεί να το έχεις στην τσάντα σου, να το φας οποιαδήποτε ώρα. Πολύ σωστά. Ακόμα και περπατώντας. Πολύ σωστά. Πες μας τι να προσέχουμε. Άμα έχει μαύρη σοκολάτα να την παίρνουμε, γιατί
Τώρα πρέπει να σε ρωτήσω, δεν μπορώ. Κοίταξε, εγώ θα έλεγα το εξής. Πρώτα απ' όλα το προφίλ του υγιεινό, να έχει μέσα συστατικά τα οποία είναι υγιεινά. Ωραία, υπάρχουν μπάρες λοιπόν πάρα πολύ προσεγμένες που φτιάχνονται για παράδειγμα με αποξηραμένα φρούτα, χουρμάδες, δαμάσκηνα κτλ. Έχουν σαν πρώτη ύλη, σαν βάση δηλαδή τη βρώμη και έχουν βέβαια και ένα μέσο συγκόλλησης. Αυτό το μέσο συγκόλλησης. Αυτό το μέσο συγκόλλησης λοιπόν κάποιες φορές μπορεί να είναι μέλι, κάποιες φορές μπορεί να είναι διάφορου τύπου σιρόπια. Εντάξει. Είναι δύσκολο η αλήθεια στις χειροποίητες μπάρες να μπούμε τόσο βαθιά και να ξέρουμε ακριβώς τι περιέχει. Ναι. Εμείς αυτό το οποίο κρίνουμε συνήθως είναι η γεύση ή και το κατά πόσο μας χορταίνει ενδεχομένως σε κάποιες περιπτώσεις. Εγώ θα εξακολουθήσω και θα σου πω: θέλει λίγο προσοχή, ποσότητα. Ή ακόμα και αν το εντάξουμε στη διατροφή μας, γιατί μας αρέσει πολύ, να μην το έχουμε συνέχεια στη διατροφή μας. Να έχουμε αυτή την εναλλαγή έτσι ώστε ο μέσος όρος να πηγαίνει προς τα εκεί που θέλουμε. Όταν λέμε συνέχεια, να μην το έχουμε κάθε μέρα, θα εννοεί. Ναι, ακριβώς. Επίσης, μπορούμε να ρωτήσουμε από εκεί που θα αγοράσουμε τη χειροποίητη μπάρα. Έχει ζάχαρη? Ξέρω εγώ. Ναι. Να μην το ρωτήσουμε. Εννοείται, μπορούμε να ρωτήσουμε. Μπορούμε να ρωτήσουμε τι έχει, μέλι, έχει. Θα σε στεναχωρήσω. Γιατί πρόσεξε πάλι, βλέπεις πόσο δύσκολο είναι να διακρίνει κάποιος ή να ξεχωρίσει το μυαλό του το υγιεινό με το χαμηλών θερμίδων. Όταν κάτι είναι υγιεινό, θεωρούμε αυτομάτως ότι είναι και χαμηλών θερμίδων. Δεν είναι. Αυτό είναι το ζήτημα. Δηλαδή και μέλι να έχει, το οποίο μέλι προφανώς είναι ανώτερο από τη ζάχαρη, δεν το συζητάμε αυτό, ή το σιρόπι ζάχαρης, το μέλι και πάλι έχει τις ίδιες ακριβώς θερμίδες. Επομένως, οι θερμίδες σαν θερμίδες, άρα το κατά πόσο μας παχαίνει κάτι, εξακολουθεί και είναι το ίδιο. Έχεις δίκιο, έτσι. Είναι δύσκολο. Είδες που και εγώ την πάτησα. Αυτή είχαμε πριν, αυτή τη συζήτηση είχαμε με τα παιδιά. Και εγώ την πάτησα τώρα και σου λέω: ρε παιδί μου, αν έχει μέλι, μα δεν απενεχοποιείται, έχει πάλι πολλές θερμίδες. Στο τέλος της ημέρας, δυστυχώς, πρέπει να προσέχουμε το πόσες θερμίδες πρέπει να καταναλώνουμε οι περισσότεροι από εμάς, γιατί έχουμε πολύ καθιστικά επίπεδα ζωής. Επομένως, το κομμάτι των θερμίδων έχει να κάνει κυρίως με την ανάγνωση που λέγαμε και από εκεί και πέρα με τη συχνότητα και ποσότητα. Θέλω να σηκωθείς. Ναι, διότι θέλω να δείξουμε και άλλη ρουκέτα θερμίδων. Αυτή είναι πολύ πιο έντονη. Πολύ πιο έντονη. Έλα. Από εδώ. Ναι, έλα. Λοιπόν, εγώ θα πάω. Θα πάμε? Περίμενε. Θα πάω μετά εδώ. Θα το αφήσω για μετά το break. Εγώ θα πάω σε έναν ντάκο. Ναι. Ο ντάκος επίσης είναι ένα πολύ εύκολο πιάτο. Θεωρούμε υγιεινό κτλ. Και μπορούμε να το φάμε και στη δουλειά μας. Κάποιοι το θεωρούν σαλάτα, κάποιοι το θεωρούν γεύμα. Εγώ το θεωρώ γεύμα. Και για μένα. Έτσι, είναι ένα πλήρες γεύμα. Έχει υδατάνθρακες, λαχανικά, πρωτεΐνη από το τυρί κτλ. Και λάδι. Και λάδι. Εάν θεωρητικά έχω ένα ντάκο έτσι όπως είναι. Εδώ λοιπόν τι κάναμε? Πήραμε ένα μεγάλο παξιμάδι, το σπάσαμε, βάλαμε πάνω αρκετή ντομάτα, φέτα περίπου 60 γραμμάρια, λίγες ελιές. Ναι. Ωραία. Εάν προσθέσεις λοιπόν μία κουταλιά της σούπας λάδι, ένα γρήγορο πέρασμα είναι αυτό. Θα το κάνουμε. Λοιπόν, προσθέτω. Καλά. Ακρίβεια. Όχι, θέλω να είμαι ακριβής. Ναι. Αυτό τι προσθέτω τώρα για να ξέρουν τι μία κουταλιά της σούπας. Ναι. Ωραία, προσθέσαμε 140 θερμίδες τώρα στον ντάκο μας. Με το έτσι πρόσθεσε 140. Ναι. Πρόσεξε τώρα. Ο ντάκος εντάξει είναι κάτι το οποίο ρουφάει και το λάδι, δεν είναι κάτι το οποίο μένει. Ναι. Εντάξει. Εδώ λοιπόν αρχικά είχαμε 570 θερμίδες περίπου με τον ντάκο με τη μία κουταλιά της σούπας λάδι. Ναι. Εάν όμως αρχίσουμε και ρίχνουμε λάδι με τομάτι, έτσι, αρχίζει ο ντάκος και εκτοξεύεται σε θερμίδες. Μισό λεπτό. Τώρα είμαστε 500, είπες πόσες? Είμαστε στις 570. 570. Κάνω μία και έτσι. Ναι. Άλλες 140. Ναι. 670. Συνεχίζουμε, ναι. Έλα. Πόσο είμαι τώρα? Αυτή τη στιγμή έχουμε φτάσει 850 θερμίδες. 850 θερμίδες? Ναι. Να σου το πω διαφορετικά. Πολύ υγιεινό. Ναι. Εξαιρετικό προφίλ. Ναι. Σωστά. Έλα, θερμιδικά περίπου 2 μέτρια κομμάτια μουσακάς. 2 κομμάτια μουσακάς. Ναι. Εγώ θα προτιμήσω τον ντάκο. Εγώ το μουσακάνω αυτό το αλήθεια. Θα σου πω όμως το εξής. Ότι αν εγώ πω σε κάποιον έφαγες 2 μέτρια κομμάτια μουσακά, θα μου πει: όπα, πολύ φάγαμε. Να προσέξω για παράδειγμα το βράδυ. Ναι. Εδώ είναι κάτι υγιεινό το οποίο ξεγελάει σε επίπεδο θερμίδων. Ναι. Πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα, παρακαλώ, και επιστρέφουμε. Συζητάμε, κυρίες και κύριοι, με τον Πολ Φαρατζιάν εδώ για αυτό που ονομάζει ρουκέτες θερμίδων. Δηλαδή, υγιεινά τρόφιμα ποιοτικά, με πολλές θερμίδες που δεν σας λέμε να τα βγάλετε από τη διατροφή σας, όχι. Σε καμία περίπτωση. Σε καμία περίπτωση, απλώς να ξέρουμε τι τρώμε. Ακριβώς. Σωστό. Να συνειδητοποιούμε το πόσο τρώμε σε θερμίδες, οπότε να προσέξουμε ανάλογα μετά. Και ο αγαπημένος μου ντάκος, εμένα μου αρέσει αυτό. Που τον κάναμε εδώ με 3 κουταλιές ελαιόλαδο. 850 θερμίδες είναι αυτό? 850 θερμίδες. Ποιος θα πάρει παρακαλώ τις 850 θερμίδες? Ελάτε. Εγώ θα έτρωγα. Θα το μοιραστώ όμως τώρα. Με τον κύριο Παγκαλιά εδώ που περιμένουμε. Να το μοιραστείς. Εντάξει. Καλή όρεξη. Η Τελική Γιαννέλου, η στυλίστριά μας θα το φάει, αλλά θα προσέξει, θα φάει το μισό. Δηλαδή, εντάξει, είναι σαν να φάει. Μια χαρά, 420 θερμίδες. Μια χαρά. 425 θερμίδες. Εντάξει, κύριε Παγκαλιά, και εσείς προσέχετε τη διατροφή σας. Λοιπόν, θέλω κι άλλο να πούμε.
βάλαμε πολύ τα τελευταία χρόνια στη διατροφή μας το φυστικό βούτυρο. Τα αλίματα γενικά. Αμυγδαλοβούτυρο, φουντουκοβούτυρο, διάφορα. Το φουντουκοβούτυρο είναι ωραίο. Όλα είναι ωραία. Το τρώει πολύ κόρη μου. Όλα είναι ωραία. Λοιπόν, θέλω να τους πούμε... Και υγιεινά, έτσι, όταν το προφίλ τους είναι καλό και δεν έχουν πολλά πρόσθετα μέσα, είναι και υγιεινό τρόφιμο. Επειδή όταν τρώμε φυστικό βούτυρο, αμυγδαλοβούτυρο κτλ. Θα τη φάμε αυτή την κουταλιά. Σήμερα νιώθω ότι στεναχωρούμε κόσμο. Όχι. Γιατί δεν λέμε ότι να μην το τρώνε. Την έκανες και βαθιά. Ναι. Όχι, είναι βαθιά κουταλιά. Δεν είναι. Όχι, δεν θα το φάμε αυτό. Θα το φάμε, παιδιά. Είναι ωραίο. Τι. Είναι βαθιά κουταλιά. Πόσο είναι αυτό? Θα κάνουν τους υπολογισμούς. 280. Πόσο είναι? 280 θερμίδες. Εντάξει, 300 θερμίδες είναι αυτό. Ναι. Εντάξει, είναι θεμιτό. Εάν προσέχουμε το τι θα φάμε, ναι. Εντάξει. Είπαμε, είναι υγιεινό. Για παράδειγμα, να σου δώσω ένα παράδειγμα. Τώρα είναι πάρα πολύ τη μόδα τα smoothie και είναι ωραία μόδα. Έτσι. Ναι. Αν δει κάποιο συνταγές με smoothie, αυτομάτως βγάζει στην αρχή συνταγές με smoothie και φυστικό βούτυρο. Το βάζουν και στο smoothie. Μπράβο. Ναι, Όταν λοιπόν ένα smoothie έχει μέσα γιαούρτι ή κάποιο ρόφημα αμυγδάλου κτλ. Και φρούτα, έχει περίπου 250-300 θερμίδες. Όσο βάζουμε από τέτοια πρόσθετα, αυτομάτως το smoothie γίνεται γεύμα. Πια. Γεύμα. Έτσι θα το αντιμετωπίσουμε. Ή αντίστοιχα σαν άλυμα να το βάλουμε, ξέρω εγώ, στις φρυγανιές μας ή οτιδήποτε. Εντάξει, να σου πω τώρα. Εντάξει, είναι πολύ. Δεν θα βάλουμε όλο αυτό, ναι, όχι. Κοίτα, αν βάλω σε μία φρυγανιά το μισό από αυτό. Ναι, θα μπορούσαμε. Ή αυτή την ποσότητα τέλος πάντων σε 3 φρυγανιές. Σε 3. Είναι μπόλικο. Πάει μετά? Είναι μπόλικο. Είναι μπόλικο, Ναι, είναι μπόλικο. Είναι αρκετά μεγάλη μερίδα. Κάποιοι μπορεί να το κάνουν έτσι. Έλα, μωρέ, εντάξει, έλα τώρα που μου λες είναι μπόλικο. Τόσο. Ναι. Καλό είναι τόσο. Αυτή είναι μια κουταλιά τσούπας. Μια χαρά. Συγγνώμη κιόλας. Είναι μια κουταλιά. Ναι. Δεν είναι μια κουταλιά τώρα αυτή. Τέλος πάντων. Ναι. Ωραία. Βλέπεις ότι το διαπραγματευόμαστε. Έτσι, γιατί είναι αγαπημένα τρόφιμα, υγιεινά τρόφιμα και θέλεις να φας περισσότερο. Ωραία. Πάμε τώρα παρακαλώ να καθίσουμε, γιατί έχω και ένα άλλο κομμάτι που ίσως μας ενδιαφέρει και ενδιαφέρει και τους τηλεθεατές να το ακούσουν. Να πάμε λίγο στα light τρόφιμα. Πολύ ενδιαφέρον. Θέλω να το κάνουμε και ξεχωριστή ενότητα αυτό, αλλά να πούμε λίγο, προλαβαίνουμε να πούμε, να το προσεγγίσουμε λίγο. Light τρόφιμο, τι σημαίνει? Στο μυαλό μας το έχουμε, μπορώ να φάω όσο θέλω. Λάθος. Ναι, πολλοί το έχουμε στο μυαλό μας ως πολύ χαμηλών θερμίδων ή χαμηλών θερμίδων ή μηδενικών θερμίδων σε κάποιες περιπτώσεις κτλ. Το light βάση νομοθεσίας είναι κάτι το οποίο έχει τουλάχιστον 30% λιγότερες θερμίδες ή λιπαρά ή ζάχαρη. Ωραία. Επομένως, αν εγώ παράγω ένα τρόφιμο το οποίο δίνει 500 θερμίδες ανά μερίδα, τυχαίο το παράδειγμα, και παράγω ένα αντίστοιχο τρόφιμο με 350 θερμίδες, γιατί έχω βάλει μια γλυκαντική, έχω μειώσει τα λιπαρά του, μπορώ να το βαφτίσω light. Μπορώ να το πω light. Εμπορικά. Στο σούπερ μάρκετ δηλαδή μπορεί να το βρει κάποιος ως light. Ωραία. Αυτό λοιπόν τι συμβαίνει πολλές φορές? Λειτουργεί ως παγίδα. Στο light το παίρνουμε χωρίς να σκεφτούμε ότι όντως όμως μπορεί να περιέχει θερμίδες, έτσι, και σε κάποιες περιπτώσεις το υπερκαταναλώνουμε. Μα αυτή είναι η μεγάλη παγίδα. Είναι light, τρώμε όσο θέλουμε. Δεν είναι. Ίσως αυτό... Το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα. Έτσι, φτιάχνεις ένα τόστ με τυρί light. Ναι. Ωραία, μέχρι να φτιάξεις το τόστ έχεις φάει άλλη μια φέτα τυρί, γιατί λες είναι light. Αυτό είναι πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα. Εγώ το κάνω. Και εγώ το κάνω και πολλοί το κάνουν. Αλλά αν συνειδητοποιείς ότι απλά είναι lighter, δεν σημαίνει ότι δεν έχει θερμίδες, είναι πιο ελαφρύ σε θερμίδες. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τον Παύλο Φαρετζή. Ευχαριστώ εγώ. Μας είπες αλήθειες. Εντάξει. Ελπίζω να μην στεναχωρείς κόσμο. Λίγο πιο ενσυνείδητα, αυτό θέλουμε. Εντάξει, να, ευχαριστώ. Κύριε Παγκαλιά, δεν προλάβατε να φάτε σαλάτα, αλλά θα τη φάτε μετά.